Περίμενε. Τον αποσυντονίζω. Ρε, τον αποσυντονίζω. Κολλήστε τον, να τον... Α, εντάξει. Περίμενε να γίνει λίγο ενέργειά μου. Να γεμίσει. Περίμενε να κάνω λίγο την ενέργειά μου γιατί μου τελείωσε. Έρχομαι. Ήρθα. Και η Όρμπη. Πάμε, τον κολλήσαμε. Ο Άγης προσπαθεί, πάμε, έλα. Περίμενε, πάμε έτσι για να μην το ξεκολλήσουμε. Το έτσι πώς είναι. Εδώ. Γύρω. Ρε, έλα, δεν θα πάρεις level αλλιώς, δεν θα γίνεις. Με κυνηγάει. Ρε, βοήθεια! Μου τελειώνει η ενέργεια. Με κυνηγάει. Το ξέρω. Όχι, φίλοι μας, το καλό. Το παίρνω εδώ πάνω. Ναι, βοήθεια. Ρε, βοήθεια. Ρε. Μπράβο, βοήθεια. Δεν σε κυνηγάει καθόλου. Δεν έχω ενέργεια. Σκолько ενέργεια έχω. Σε λίγο δεν θα. Είναι λίγο ενέργεια μου να την αντιμετωπίσω. Μου τελείωσε η ενέργεια, περίμενε. Έλα, το έχουμε. Όλοι. Σήμερα κι εγώ... Ναι, κι εγώ δεν πεθαίνω εδώ πέρα που είμαι, ρε. Δεν με βαράει. Ρε, η Όρμπη, πόσα λεφτά παίζει να έχει. Πες μου λίγο, πόσα λεφτά παίζει να έχει. Πόσα λεφτά παίζει να έχει και να έρχονταν κάθε φορά. Κάτσε γιατί πάλι μου τελείωσε η ενέργεια. Πρέπει, κάτσε να γεμίσει όλη πρώτα. Φεύγω για λίγο εγώ τι κάνω. Να γεμίσει λίγο η ενέργειά μου. Μέχρι να έρθει εκεί πέρα με το δάσο.
έχει πλάκα. Ναι, αυτό άλλος σπιτάει με τον τέτοιο του. Με τον φίλο του. Θα βαρέσεις. Ή σου τελείωσε η ενέργεια. Για περίμενε. Ρε, η Όρπη δεν τελειώνει ποτέ η ενέργειά της. Ναι, αυτό. Όχι. Είναι πάρα πολύ καλή. Το θυμάσαι το Κασκάπιο. Το ποιο? Το Κασκάπιο, πήγε σε μένα. Α, μπράβο. Είμαστε 1, 2, 3, 4, 5, 6 και 7 άτομα τώρα. Όλο είναι ωραία από πίσω. Όχι, θα κάτσω. Το μπέκι. Κάτω. Ναι, ναι, ναι. Το έχω δει στο βίντεο. Έχει να μερικείς ό,τι θέλεις χωρίς να πεις. Ήθελα να πάω να παρκάρω. Αυτή γιατί έχει το ίδιο σκύλο με μένα, ρε. Ποια? Αυτή, η Όρμη. Δεν ξέρω. Πού πας ρε, γιατί... Δεν ξέρω τι έγινε. Πάντως νόμιζα ότι λειτουργούσε. Α, Ναι, με σκότωσε σχεδόν.
σκότωσε τελείως. Πρέπει να έρθω... Πρέπει να έρθω γρήγορα ρε, για να... Χωρίς εμένα... Όχι, εντάξει. Προλαβαίνω. Προσπαθώ ρε. Έχω ενέργεια, οπότε... Ήρθα. Έρχομαι. Όχι. Ξαναέλα. Άκουμε, δεν θα έχει τελειώσει. Εγώ βασικά δεν ξέρω αν έχει τελειώσει το σημείο που ήρθα. Που έρχομαι. Πάω. Όχι, νομίζω τελείωσε. Όχι, έχει λίγο ακόμα. Βασικά προλαβαίνεις, άμα κάνεις γρήγορα προλαβαίνεις. Ρε, το ξεπάγαρα. Κάποιος το ξεκόλλησε. Μπράβο. Η Όρμπη θα προλάβει να έρθει. Τον ξεκόλλησε κάποιος. Ρε, πάρ' το, δεν έχω ενέργεια. Ρε, πάρ' το, δεν έχω ενέργεια, βοήθεια. Χωρίς την Όρμπη δεν μπορούμε εμείς. Ρε, βοήθεια, δεν έχω ενέργεια. Ρε, η Όρμπη είναι πάρα πολύ καλή. Πώς ήρθε πάλι, πόσα λεφτά παίζει να έχει. Όχι πάλι. Προλαβαίνω. Έρχομαι. Πού είναι το σπίτι μου. Ρε, είναι μακριά το σπίτι. Πού είναι. Ρε, δεν ξέρω πού είναι το σπίτι μου. Όχι, του σκότωσε. Μία ήρθε και του σκοτώνει πανεύκολα. Δεν νομίζω να προλάβω δηλαδή. Όχι, προλαβαίνεις, έλα, έφυγε. Έρχομαι. Δεν έχω πολύ ενέργεια και αυτό. Τι. Δεν πρόλαβα. Περίμενε. Έρχομαι. Ήρθα. Είμαι εδώ στη ζούγκλα. Είμαι στη ζούγκλα. Είμαι στη ζούγκλα. Τώρα δεν είμαι μαζί σας. Βλέπω τον Άισεκ. Έρχομαι. Κάνε τον κάτι. Ήρθα. Πού είναι. Δεν ξέρω. Δεν σας βρίσκω. Δεν σας βρίσκω. Να. Το σκοτώσατε. Δεν πρόλαβα. Ούτως. Ρε, το σκοτώσατε. Ρε, δεν πρόλαβα. Ρε, με σκότωσε. Δεν φταίω εγώ.
δεύτερη. Κάτσε, πιάστηκε το κολλή μου. Θέλω να